Σάββατο 4 Ιουλίου. Είμαι ο Δημήτρης ο Δημητρέλης, ο νοσηλευτής που σχολιάζει την επικαιρότητα, την κλαδική επικαιρότητα και παρεμβαίνει. Σάββατο 4 Ιουλίου λοιπόν, 2 μέρες μετά την ψήφιση της Πέμπτης του νομοσχεδίου για την ισότητα που περιελάμβανε το άρθρο 40. 3 μέρες μετά την συνάντηση της ΕΝΕ με τον Υπουργό Υγείας και ακόμα περιμένω την ανακοίνωση που οφείλει να βγει για το τι ακριβώς έγινε σε αυτή τη συνάντηση. Όμως φαίνεται ότι υπάρχει μία δυστοκία. Από την άλλη θα πω ότι αυτή η δυστοκία που επιδεικνύεται από την κυβερνητική ΕΝΕ είναι πάρα πολύ χαλαρή και πάρα πολύ έτσι με ορμή ως ζητοκραυγή για την ψήφιση του άρθρου 40. Την ψήφιση του άρθρου 40 για τις συγκεκριμένες ειδικότητες, ενώ ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης κάποια στιγμή είχε μιλήσει για τραυματιοφορείς και βοηθούς θαλάμου και εντός της Ολομέλειας, δεν ξέρω πώς του ξέφυγε ή τι ήθελε να πει, μίλησε για τις ΜΕΕΣ. Ειδικότητες όλες, για τις οποίες προφανώς από την αρχή, γιατί διαβάζω και διάφορα, ήμουνα υπέρ της ένταξής τους όπως και όλων, αλλά ανήκουν στην νοσηλευτική υπηρεσία και δεν μπήκαν. Μάλιστα. Οπότε διθύραμβοι από όλους τους δεξιούλιδες για τον Άδωνη. Θα πω πια τον μπαμπά Άδωνη. Ο πατερούλης Κακλαμάνης νομίζω ότι δίνει τη θέση του στον Άδωνη. Γιατί ο Άδωνης αυτό που ήθελε, ναι μάλλον τα κατάφερε. Και βεβαίως η προπαγάνδα της Νέας Δημοκρατίας, αυτή η άθλια προπαγάνδα περί του τι ψήφισε ποιος, καθότι μέχρι και αυτή τη στιγμή, Σάββατο απόγευμα, τα πρακτικά της Βουλής είναι άδεια στο κομμάτι της ψηφοφορίας. Να πω δε, χωρίς να θέλω να γίνω προφήτης έτσι μελλοντικών, μελούμενων, ότι μπορεί και ποτέ να μην ανέβουν, να αναρτηθούν οι ψήφοι των κομμάτων. Βέβαιως βγήκε το Πασόκ και είπε ότι εγώ υπερψήφισα το άρθρο 40. Σας είπα και χθες ότι παρακολούθησα όλη την Ολομέλεια. Εγώ θεωρώ ότι υπάρχει κι άλλο κόμμα που ψήφισε το άρθρο 40, αλλά το γεγονός δεν είναι αν ψήφισα ή δεν ψήφισα το 40, υπό την έννοια ότι όλοι υπέρ του 40 ήταν και όλοι θέλανε κάτι παραπάνω από το 40. Όλα τα κόμματα. Η ψηφοφορία που αναφέρεται επί της αρχής του νομοσχεδίου που είναι άσχετη με το άρθρο 40. Είναι για την εφαρμογή της Ευρωπαϊκής Οδηγίας περί ισότητας και αμοιβής. Λοιπόν, οπότε όλη αυτή η προπαγάνδα όμως που ξεκίνησε από την ομάδα της αλήθειας και πέρασε παντού. Πέρασε σε όλους. Πέρασε σε όλους. Δεξιούς και λιγότερο δεξιούς, αλλά δεξιούς γενικότερα. Οι οποίοι το χτυπάνε αυτές τις μέρες, όπως και ο Χρήστος, ο Παπαναστάσης, η Δάκη, η επίσημη Δάκη βεβαίως, η οποία τώρα το κλείσε αυτό με ένα παραθυράκι ότι είναι ένα βήμα και θα προχωρήσουμε σιγά σιγά στο επόμενο για τους υπόλοιπους, και άνοιξε το θέμα του κλάδου. Να πω τα 3 σημεία, δέχτηκα σχόλια, δέχτηκα πειρά από διάφορους και ένα είναι η χρήση της λέξης δικαίωση που χρησιμοποιώ. Ναι, δικαίωση προσωπική. Δικαίωση προσωπική ως προς τι? Ως προς το ότι είμαι ο ένας και ο μόνος που επί μια εβδομάδα και παραπάνω χτυπιόμουνα για το κομμάτι της πρότασης που τελικά έφυγε. Που αν δεν έφευγε όλοι όσοι μπαίνουνε θα είχαν μπλέξει άσχημα. Γι' αυτό λοιπόν, ναι, και το είπα και χθες στην εκπομπή μου ότι 2 άνθρωποι έκαναν αυτή την υποσημείωση. 2 από το OpenGov. Εγώ και ο Γιώργος ο Μανουσάκης. Δεν δυσκολεύομαι στο να παραδεχτώ πράγματα. Και μάλιστα ο Γιώργος είπε ότι δεν υπάρχουν κλινικές στα νοσοκομεία οργανωτικά, υπάρχουν τμήματα. Αυτή τη διαφοροποίηση έκανε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τελειώνει όμως το θέμα αυτό. Και επειδή σε προσωπικό επίπεδο έχω δεχθεί άπειρες ερωτήσεις, εγώ είμαι με τόσα χρόνια, το ένα, το άλλο, το τρίτο, το τέταρτο, εργατολόγος δεν είμαι. Ο καθένας σας θα δει τι έχει στο παρελθόν από βαρέα,
θα δει πόσα βαρέα του λείπουν για να φτάσει στα 12, θα δει πόσα χρόνια θέλει για να φτάσει στα 62 και θα καταλάβει ή θα πάει στον εργατολόγο να του υπολογίσει τι γίνεται και πώς. Πάντως, γεγονός είναι ότι δεν αφορά την πλειοψηφία, αν θέλετε, του προσωπικού, καθότι η πλειοψηφία ούτως ή άλλως μπορεί και να είναι μέσα μετά το 11. Αυτό που θα πω είναι ακόμα και αυτοί του 11, μετά του 11, να πάνε να δούνε τι γίνεται πάλι, γιατί και να μην είχε γίνει και να είχε γίνει πατατιά και να είχε γίνει με ατομική ευθύνη και οτιδήποτε, είναι μια ευκαιρία, γιατί έχουν χρόνια μπροστά τους, είναι μια ευκαιρία να μπουν τώρα μέσα για να έρθουν στα ίσα τους. Απλά το λέω ότι μπορεί να είναι και μια πιθανότητα αυτό το νομοσχέδιο για να ισιώσουν στρεβλώσεις με ευθύνες του παρελθόντος. Να πω ότι βεβαίως θα πληρώσετε και την εργοδοτική εισφορά που δεν οφείλατε, ότι θα πληρώσετε σε σημερινό κόστος που δεν οφείλατε, ότι τελικά η μείωση του 25% για την πληρωμή των δόσεων όταν πάρετε σύνταξη γίνεται επί της κύριας συντάξεως. Και βεβαίως το είπα και χθες, υπάρχει ένα τελευταίο αρθράκι που μπήκε μια τελευταία στιγμή στο τελευταίο μέρος, που ουσιαστικά μια προσάυξηση σύνταξης που δικαιούνται όσοι πλήρωναν, μάλλον αυτοί που ήταν στο δημόσιο είναι αυτοί, δεν ξέρω, θεωρώ, επιπλέον εισφορές, αυτοί που θα κάνουν χρήση αυτού του νόμου τη χάνουνε. Οπότε κρούω τον κόδωνα του κινδύνου σε αυτούς οι οποίοι θέλουν πολύ λίγη διαφοροποίηση ανάμεσα στο 62 ή 63 και 40, 62 χωρίς 40, δηλαδή κρούω τον κόδωνα του κινδύνου αυτοί που είναι σε 1-2 χρόνια διαφοροποίηση του τι θα κάνω και τι με συμφέρει, να το δουν με τον εργοδολόγο τους ποια θα είναι η σύνταξη στη μία περίπτωση, ποια θα είναι η σύνταξη στην άλλη περίπτωση, για να δουν τι θα κάνουν. Αυτά με τα ΒΑΕ. Περιμένοντας πάντα τα πρακτικά της Βουλής για να αποκατασταθεί η αλήθεια στην αχλιότητα της Νέας Δημοκρατίας. Εγώ δεν λέω ότι μπορεί κάποια κόμματα, ίσως και η πλειοψηφία, να μην ψήφισαν, όχι, για δικούς τους λόγους. Εγώ αυτό που λέω είναι αυτό που χρησιμοποιήθηκε, αυτό που λέγεται και αυτό που πλασάρεται είναι παραπληροφόρηση και λάθος. Γιατί αφορά την αρχή του νομοσχεδίου και δεν αφορά το άρθρο 40. Άλλωστε βγήκε το Πασόκ και κατήγγειλε, και μάλιστα ζήτησε και την απομάκρυση του Απόστολου Ανθόπουλου, κατήγγειλε ότι το Πασόκ ως Πασόκ υπερψήφισε. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Περιμένοντας την ΕΝΕ και περιμένοντας την επόμενη εβδομάδα και τον Άδωνη για τον κλάδο και ό,τι άλλο. Εδώ θα είμαστε. Να πω ότι κυκλοφορεί πολύ δεξιά. Να πω ότι ως κλάδος είμαστε πολύ δεξιοί. Να πω ότι δυστυχώς αυτή η επικράτηση της δεξιήλας επί χρόνια μας έχει καταστρέψει. Και να πω ότι όντως το παιχνίδι είναι πολύ χοντρό, πολύ πολιτικό και πολύ κομματικό. Και όποιος κατάλαβε. Και επειδή μια φίλη είπε ότι γιατί να μην υπάρχει ένας βουλευτής νοσηλευτής ανεξάρτητο, ακομμάτιστος. Αυτά είναι στη σφαίρα της φαντασίας, γιατί κανείς δεν μπορεί να βγει μόνος του, κανείς δεν μπορεί να μην ανήκει πουθενά και φυσικά, το έχω ξαναπεί, ότι και αυτοί που εμφανίζονται ως ακομμάτιστοι είναι πιο κομματικοί και από τους κομματικούς. Πάμε παρακάτω λοιπόν στην πολιτική νοσηλευτική επικαιρότητα, αντιμετωπίζοντας μια αισχρή δεξιά προπαγάνδα και προσπαθώντας να σας πείσω ότι πρέπει να σηκωθείτε από τις καρέκλες σας και να ψηφίσετε όλοι ό,τι θέλετε, αρκεί αυτό να μην είναι Νέα Δημοκρατία. Να είστε καλά, καλό απόγευμα.